Τσαμπουκά μαλάκα όσο μπορείς. Μην περάσεις στο παραγάδι, κλάψαμε. Έτσι, φούσκα την πουτάνα. Έτσι. Πονάει, το ξέρω, αλλά μαλάκα γάμισε στο σπίτι τώρα. Ρε γύρνατε. Μην καθυστερείς. Έλα, την έχεις πάρει τώρα, μην είσαι μαλάκας. Και εδώ προσοχή λίγο. Έλα, άμα πηγαίνει δεξιά αριστερά η μπετονιά, το ψάρι είναι εδώ κάτω. Έλα, όχι ρε μαλάκα. Άστενα. Μην αγχώνεσαι, είναι εδώ μπροστά. Θα έρθει ο άλλος και θα φύγουμε άμα είναι. Έλα. Μην αγχώνεσαι, δικιά μας είναι. Δικιά μας είναι. Έτσι. Έφυγε ή εσύ την πήρες? Εντάξει ρε. Και σίγουρα είναι γριδούμπα με καλή θα είναι. Δεν την έχω δει ακόμα ρε φίλε. Ναι, γρίδα είναι. Ουί. Έτσι να χτυπιόμαστε. Βοήθα λίγο Μάρκο μου. Έλα, μην αγχώνεσαι. Μαλάκ. Εντάξει, έλα, νομίζω έρχεται πάνω. Ναι ρε, εντάξει. Καλό είναι. Καλό ψάρι. Αδελφέ μου. Έλα ρε. Είχε κέφια έτσι. Είχε κέφια, ναι, περίμενα ότι θα είναι κανένα 7-8 μαλάκα. Εγώ. Μαλάκα, περίμενα ότι θα είναι κανένα 7-8. Απλά ξέρεις γιατί σε γάμισα.